Καλησπέρα για μένα. Θα έχουμε 8 meetup. Έτσι, παρόλο που έχουμε εργασία έξω, είμαστε πολύ χαρούμενοι. Εγώ θα σας μιλήσω για search engine marketing. Είπαμε σε αυτό το meetup να το πάμε ένα βήμα παραπάνω. Ευχαριστώ ξανά την κοινότητα για την πρόσκληση και το που βρίσκομαι εδώ. Λοιπόν, search engine marketing. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο 2017 να μην χρειάζεται να μιλάμε μόνο για βελτιστοποίηση. Το ζητούμενο να είναι πώς μπορούμε να δούμε συνολικά την εικόνα, είτε τη δικιά μας, είτε γιατί πολλοί από εδώ ασχολείστε με το development, την εικόνα των πελατών και πώς μπορούμε να φτιάξουμε τη στρατηγική τους για search engine marketing. Πριν μιλήσουμε για search engine marketing, πάμε να μιλήσουμε για μηχανές αναζήτησης. Η κλασική ερώτηση, πόσοι χρησιμοποιούμε τη μηχανή αναζήτησης Google ως βασική μηχανή αναζήτησης. Okay. Πόσοι χρησιμοποιούν κάποια άλλη μηχανή αναζήτησης. Αυτό είναι πιο ενδιαφέρον. Okay. Ποια μηχανή, αν επιτρέπετε. DuckDuck. Συνηθισμένο πλέον. Γνωρίζουμε τον DuckDuck, το έχουμε ξανακούσει. Ωραία. Κάποια άλλη μηχανή αναζήτησης. Όχι. Άρα καλό είναι ότι θα κάνουμε και θα εστιάσουμε στην Google και την εξέλιξή της για να δούμε κάποια πράγματα. Αλλά πριν μιλήσουμε για την Google, ποια είναι η δεύτερη μηχανή αναζήτησης σε όγκο αναζητήσεων αυτή τη στιγμή. YouTube. Είναι το YouTube. Το ξεχνάμε πάρα πολλές φορές. Αντιμετωπίζουμε το YouTube πολύ σαν μέσο διασκέδασης, αλλά ο μεγαλύτερος όγκος αναζητήσεων παγκοσμίως αυτή τη στιγμή γίνεται στο YouTube. Το YouTube πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι ταυτόχρονα και social media, γιατί προσπαθεί ίσως να επανενεργοποιήσει το αποτυχημένο social media της Google, το Google Plus και να το βάλει στο παιχνίδι, αλλά είναι ταυτόχρονα και μια μεγάλη μηχανή αναζήτησης, που μέσα σε αυτήν γίνονται εξειδικευμένες αναζητήσεις, όχι μόνο πλέον ψυχαγωγία, όχι μόνο πλέον για τραγούδια και μουσική, αλλά γίνονται αναζητήσεις που αφορούν και απευθυνόμαστε στο Google ακόμα και σε επίπεδο tutorial. Μου έχει χαλάσει αυτό το plugin, πώς μπορώ να το επισκευάσω, θα γίνει αναζήτηση και στο Google, θα γίνει αναζήτηση και στο YouTube. Αναζητήσεις για το πώς μπορώ να κάνω πράγματα στο σπίτι είναι πολύ συνηθισμένες και διάφορες αναζητήσεις στο do it yourself κατά κάποιο τρόπο, ή ακόμα και σε destination branding, σε προορισμούς. Ο κόσμος επιλέγει που θα πάει διακοπές πλέον μέσα από το YouTube. Πάμε να δούμε την ανάπτυξη της Google. Για να δούμε και να κατανοήσουμε το market των μηχανών αναζήτησης, πρέπει να κατανοήσουμε το πώς λειτουργήσε αυτή η μηχανή. Η Google είναι μια μεγάλη εταιρεία. Πρόσφατα, πριν από 1-2 χρόνια, έφτιαξε μια μητρική εταιρεία, χρηματιστηριακά ήταν η πρώτη φορά που το είδαμε αυτό. Μια εταιρεία ονομάστηκε θυγατρική και έφτιαξε μια μεγάλη εταιρεία που την εξαγόρασε. Παρ' όλα αυτά, ποια είναι η μεγαλύτερη επένδυση της εταιρείας Google μέχρι τώρα? Είναι αυτό που συζητάμε. Είναι η μηχανή αναζήτησης. Η Google έχει επενδύσει τα περισσότερα χρήματα, παρόλο που κάνει επενδύσεις στο να χαρτογραφήσει τον κόσμο, να χαρτογραφήσει το σύμπαν, να χαρτογραφήσει το βυθό της θάλασσας, παρόλο που συμμετέχει σε σχέση με την Amazon σε προγράμματα εγκριτικών ελικόπτερων που θα παραδίδουν, drones που θα παραδίδουν απευθείας τα πράγματα, η Google έχει επενδύσει τα περισσότερα χρήματα σε εκείνο το μαγικό κουμπάκι στην αρχική σελίδα της αναζήτησης. Το αισθάνομαι τυχερός. Το έφυγε like. Η Google είναι η πιο ανθρωποκεντρική εταιρεία και θέλει οι χρήστες της, δηλαδή εμείς, να αισθανόμαστε τυχεροί όταν κάνουμε αναζήτηση. Να βγάζει εκείνο το προσωποποιημένο αποτέλεσμα που θα μας κάνει να νιώσουμε περήφανοι που ψάξαμε και ότι βρήκαμε αυτό που θέλαμε. Το δεινοσαυράκι το έχουμε δει όλοι, το έχουμε απολαύσει σε διάφορες εκδοχές και κυρίως το βλέπουμε όταν δεν έχουμε Ιντερνετ. Για την Google, οτιδήποτε πριν από τη δημιουργία της ανήκει στην εποχή των δεινοσαύρων. Το 1997 λοιπόν δύο μαθηματικοί αποφάσισαν ότι θέλουν να ταξινομήσουν την πληροφορία όλου του κόσμου.
Και κάτι ακόμα πιο βασικό, να την κάνουν προσβάσιμη σε όλους. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς αναπτύχθηκε η μηχανή αυτή, ακούγοντας και αφουγκραζόμενοι το τι έψαχνε ο κόσμος. Το 2000, εφόσον είχε το πρώτο ιδιόκτητο σύστημα blogging, δημιούργησε το σύστημα AdWords με μόλις 200 πελάτες. Όλοι ξέρουμε το AdWords σαν σύστημα. Και τώρα η πονηρή ερώτηση. Πώς έχουμε adblocker? Οκ. Το κάνω σε κάθε meetup και σαν ερώτηση. Είναι το μεγαλύτερο ποσοστό. Στη Θεσσαλονίκη ήταν περίπου 60 άτομα μέσα, 67 σήκωσαν χέρι. Πετάγανε και τρεις από κάτω, δεν είχα προλάβει να ανέβουν. Παρ' όλα αυτά, πώς από εσάς που έχετε adblocker, ασχολείστε με digital marketing ή προσφέρετε υπηρεσίες digital marketing? Απεγκαταστήστε το adblocker, θα σας συστήσω 2 plugin που θα σας δίνουν περισσότερες διαφημίσεις. Οφείλουμε από τη στιγμή που προσφέρουμε υπηρεσίες digital marketing να είμαστε εκτεθειμένοι στις διαφημίσεις. Γιατί? Για να προσφέρουμε καλύτερες υπηρεσίες εμείς. Αν δεν είμαστε εκτεθειμένοι, χάνουμε την εμπειρία χρήσης που μπορεί να προσφέρει μια διαφήμιση, οπότε δυσκολευόμαστε να κατανοήσουμε και το πώς θα λειτουργήσει υπέρ του καταναλωτή. Αυτό με αφορμή το AdWords, επιστρέφουμε στην δημιουργία της μεγαλύτερης μηχανής αναζήτησης. Το 2001 τι κατάλαβε η Google? Ότι εγώ δεν ψάχνω όταν ψάχνω κίτρινο ποδήλατο, δεν είχε δημιουργηθεί νομίζω το συγκρότημα ακόμα, να το διορθώσει κάποιος μουσικόφιλος. Δεν ψάχνω το συγκεκριμένο πράγμα, εγώ θέλω να δω ένα κίτρινο ποδήλατο, να το χρησιμοποιήσω σε μια εργασία, άρχισαν οι ταχύτητες να είναι και πιο ευνοϊκές, οπότε αποφάσισε και χαρτογράφησε τις εικόνες. Λίγο πιο μετά, στα μέσα του 2001, είδε ότι δεν είχε απαντήσεις για όλα. Είτε γιατί εμείς το input μας ήταν λάθος, γράφαμε ανορθόγραφα μία λέξη, οπότε άρχισε να προβάλλει σχετικές αναζητήσεις, διορθωμένες ορθογραφικά κατά κάποιο τρόπο, με την ερώτηση μήπως τελικά εννοείς αυτό? Σε αυτή τη διαδικασία χαρτογράφησε προϊόντα, χαρτογράφησε νέα. Γιατί αντιλήφθηκε ότι εγώ μπορεί να ψάχνω για κάτι που έγινε στο Παρίσι, αλλά δεν θέλω να δω κάποιο μνημείο εκεί. Με ενδιαφέρει γιατί άκουσα ότι έγινε κάποιο δημοκρατικό χτύπημα, έγινε κάποιο θετικό γεγονός, θέλω να ενημερωθώ για κάτι. Οπότε χαρτογράφησε ειδήσεις. Πολύ γρήγορα, για να εμπλουτίσει την προσφορά της στο μήπως εννοείς αυτό, χρησιμοποίησε συνώνυμα. Οπότε άρχισε να ταυτίζει συνώνυμες έννοιες μεταξύ τους ώστε να μας προσφέρει πιο σχετικά αποτελέσματα. Το 2004 αντιλήφθηκε την τοπικότητα ότι, όπως είπα πριν, εγώ μπορεί να είμαι στο Λονδίνο, θέλω να ψάξω για παπούτσια, θέλω να βρω παπούτσια στο Λονδίνο, δεν με νοιάζει να βρω παπούτσια στο Μάντσεστερ, επειδή είμαι Αγγλία για κάποιο λόγο. Πότε είδαμε εμείς εδώ στην Ελλάδα τοπικά αποτελέσματα αναζήτησης? Έχετε μια εικόνα από τη δική σας εμπειρία χρήσης? Μόλις 10 χρόνια μετά. 2014, τέλη με αρχές 2015. Παρ' όλα αυτά, όσο γίνεται πιο έξυπνος ο αλγόριθμος της Google, αρχίζει να μας συμπληρώνει. Πλέον ψάχνω τη λέξη έπιπλα. Αν έχω κάνει τις σχετικές αναζητήσεις πριν, στο app έχει ολοκληρωθεί η λέξη. Και εδώ είναι η στιγμή για το αγαπημένο μου ανέκδοτο. Αν η Google είχε οντότητα, θα ήταν άνθρωπος, θα ήταν άντρας ή γυναίκα? Γυναίκα. Θα ήταν γυναίκα, γιατί όπως είπαμε, πάντα έχει να συμπληρώσει αυτό που λέμε, προβλέπει αυτό που θα πούμε και δυστυχώς καμιά φορά έχει και δίκιο. Λοιπόν, η Google όσο ανέπτυξε τον αλγόριθμό της, έβαλε πράγματα που στην Ελλάδα τα είδαμε πολύ αργότερα. Ήδη από το 2006 χαρτογραφεί πτήσεις και έχει το δικαίωμα της επιλογής να ολοκληρώσεις ένα ταξίδι απευθείας από τα αποτελέσματα αναζήτησης. Το 2006 εξαγόρασε το YouTube και μπήκε σε μια διαδικασία γιατί αφού γκράστηκε ότι ο κόσμος ψάχνει για βίντεο να παρουσιάζει στα αποτελέσματα αναζήτησης βίντεο και φτάσαμε στα μέσα του 2007 που τα αποτελέσματα αναζήτησης έγιναν καθολικά αποτελέσματα αναζήτησης και πήραν σχεδόν τη μορφή που εξελίχθηκε μέχρι σήμερα. Πλέον ανάλογα με το τι ψάχνουμε, η Google διαμορφώνει τα αποτελέσματα αναζήτησης ώστε να μας δείχνει στη σελίδα αναζήτησης πλέον χάρτες, να μας δείχνουν τοποθεσία,
να μας δείχνει φωτογραφίες ανάλογα με το τι αντιλαμβάνεται ότι ψάχνουμε. Η Google προχώρησε κι άλλο. Για μένα θα σταθώ όμως το 2012. Στο 2012 δημιουργήθηκε το Knowledge Graph. Το Knowledge Graph είναι η διαδικασία, η στιγμή εκείνη που η Google θέλησε από εταιρεία χαρτογράφησης αποτελεσμάτων να έχει κατακτήσει τη γνώση. Να γίνει εταιρεία διασύνδεσης γνώσης, να γίνει μηχανή αναζήτησης διασύνδεσης γνώσης και πλέον μέσω του Knowledge Graph χαρτογραφεί και διασυνδέει οτιδήποτε έχει σχέση με έγκυρα αποτελέσματα. Πολλές φορές κάνοντας μια αναζήτηση έχουμε δει ότι μας φέρνει αποτελέσματα από μεγάλες εφημερίδες, από Wikipedia στα δεξιά πάνω στο desktop ή πάνω στο κινητό, το πρώτο αποτέλεσμα. Μερικά από αυτά είναι αποτελέσματα που επηρεάζονται το Knowledge Graph. Η Google προχωράει και συνεχίζει. Και θα μιλήσουμε και σε λίγο ξανά για την εξέλιξή της. Παρ' όλα αυτά, αν έπρεπε να συνοψίσω τα πάντα σε μια διαφάνεια, έτσι για να βρούμε το μαύρο πρόβατο του Search Engine Marketing, θα ήταν αυτή. Είναι μια διαφάνεια που έχει χαρτογραφημένους τους όρους που πρέπει να είναι common sense για όλους μας όταν τελειώσει αυτή η παρουσίαση. Site, shop, όλοι ξέρουμε τις διαφορές κτλ. Πόσοι είμαστε εξοικειωμένοι με τον όρο Responsive Web Design? Εξαιρετικά. Ποιος θα μου δώσει τον όρο? Μία σελίδα που προσαρμόζεται σε όλα τα μεγέθη. Χάσαμε το PC. Responsive. Είναι responsive. With nothing. Κάτω δεν πήγε καλά. Συνεχίζω εγώ. Πες αλήθεια, τι έκανες? Δεν έκανα τίποτα. Δεν πήραξα τίποτα. Προσπάθησε να γεμίσεις τώρα το κοινό χρόνο με κάποια από τα ανέκδοτα. Όχι, θα παίξουμε hardcore. Λοιπόν, η ερώτηση ήταν σε σχέση με το Responsive Web Design. Και είπαμε ότι θέλουμε να είναι προσαρμόσιμο σε όλα τα μέσα. Υπάρχει ένας επόμενος όρος που ήρθε, το Retina Reading. Το έχουμε σαν εικόνα. Ουσιαστικά λόγω της εξέλιξης των κινητών είναι μια διαδικασία που φτιάχνουμε τις σελίδες με τέτοιο τρόπο ώστε οι εικόνες μας να προβάλλονται σωστά. Η μεγάλη αντιπαράθεση αυτή τη στιγμή που ίσως καταργεί και τον ορισμό του responsive design έχει να κάνει μεταξύ του content και του context. Ανάμεσα στις δύο κολόνες πάντα. Συγγνώμη. Λοιπόν. Έχουμε και ήχο, ναι. Εντάξει, όλα καλά. Αυτό που λέγαμε πριν σε σχέση με το web design πρέπει να είναι responsive ή όχι, έρχεται ο τρόπος που ακούει η Google σαν διαδικασία πλέον και λέει δεν με ενδιαφέρει να έχω ένα site που θα προσαρμόζεται ανάλογα με τη διάσταση του κινητού, ανάλογα με την οθόνη προβολής. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι το περιεχόμενο, το context που είπαμε, σε επίπεδο context πλέον, η πληροφορία, να φτάνει η σωστή πληροφορία στο χρήστη, ανάλογα με την οθόνη πρόσβασης, ανάλογα με το σημείο επαφής. Είμαστε στο μαύρο πρόβατο. Αυτό είναι καλός διαφορά. Το μαύρο πρόβατο. Το μαύρο πρόβατο. Για να μην ζητήσω. Για να μην ζητήσω. Καλύτερης πανακόπιτα. Λοιπόν, είχαμε μείνει λοιπόν στο context. Το context έχει σημασία. Έχει σημασία όχι πλέον το site μας να είναι responsive. Responsive φαντάζομαι και mobile friendly το 2017 είναι όλοι οι μηχανισμοί οι οποίοι έχουν και προφανώς και το WordPress από μόνο του έχει τη διαδικασία, οπότε είναι πολύ δύσκολο να καταστρέψουμε πλέον το WordPress και να το κάνουμε μη responsive. Το έχουμε δει βέβαια να συμβαίνει και αυτό. Παρ' όλα αυτά, θέλω να δώσουμε έμφαση στο περιεχόμενο ανάλογα το μέσο προβολής.
Πάμε στη μεγάλη υπονεμένη ιστορία που λέγεται Google Analytics. Πόσοι χρησιμοποιούμε Google Analytics? Οκ. Θεμιτό και λογικό. Πόσοι ξέρουμε να διαβάζουμε καλά τα Google Analytics και δίνουμε και πρόσβαση στους συνεργάτες όταν έχουμε κατασκευάσει ένα website? Ωραία. Οφείλουμε όλοι. Τα Google Analytics είναι το μέσο για να καταλάβει. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Δηλαδή, αν τα διαβάζουμε και αν τα καταλαβαίνουμε, πώς να το αξιολογήσουμε? Εγώ τα καταλαβαίνω. Νομίζω ότι τα καταλαβαίνω. Πώς θα καταλάβω? Δεν σηκώσα το χέρι. Ναι. Το πώς θα καταλάβω αν αντιλαμβάνομαι το ότι δείχνει το Google Analytics. Ωραία. Αν βγάζω πολύτιμα συμπεράσματα για την επιχείρησή μου, έχω κάνει για την επιχείρηση ενός συνεργάτη και του έχω δώσει καθοδήγηση σε σχέση με αυτό, αν μπορώ να αντλήσω κάποια δεδομένα από τα Google Analytics και να βοηθήσω, σημαίνει ότι είμαι κοντά στο να τα καταλάβω και να τα χρησιμοποιήσω όπως πρέπει. Κατανοώ τα Google Analytics σημαίνει ότι μπορώ να δώσω ή να καταλάβω για το δικό μου site πολύτιμες πληροφορίες σε σχέση με το πώς αλληλεπιδράει ο κόσμος. Και είναι κρίμα όταν έχουμε ένα μηχανισμό online να μην είναι διασυνδεδεμένος με έναν οποιοδήποτε tracking code. Όχι απαραίτητα τα Google Analytics, αλλά οποιοδήποτε υπάρχουν και alternative tracking codes και third party που δουλεύουν εξαιρετικά. Πάμε να δούμε τώρα την ουσία του θέματος. Search Engine Marketing versus SEO. Το Search Engine Marketing, η μεγαλύτερη παρεξήγηση που γίνεται για το τι είναι το Search Engine Marketing, είναι η απλούστευση. Ότι το Search Engine Marketing είναι η πληρωμένη διαφήμιση στις μηχανές αναζήτησης. Αυτή η απλούστευση δημιουργεί τα μεγαλύτερα κενά. Το Search Engine Marketing έχει για μένα 5 βασικούς πυλώνες, που ναι, ένας από αυτούς είναι η πληρωμένη διαφήμιση στις μηχανές αναζήτησης. Το μεγαλύτερο κομμάτι του, και εκεί γίνεται το μεγαλύτερο misunderstanding, γιατί αλληλοκαλύπτονται, έχει να κάνει με το Search Engine Optimization. Οπότε, αν βλέπαμε την κοινή τομή τους, είναι πολύ μεγάλη. Δεν γίνεται να κάνεις Search Engine Marketing και ο μηχανισμός στον οποίο δουλεύεις να μην δίνει τα σωστά σημεία στη μηχανή αναζήτησης. Το άλλο που είναι πολύ μπερδεμένο σε αυτή την ιστορία είναι σε σχέση με το SEO, ότι το site είναι SEO friendly. Δηλαδή είναι έτοιμο για τη μηχανή αναζήτησης, το οποίο δεν αρκεί. Είναι διαφορετικό από το έχω ελπιστοποιήσει ένα site για να το διαβάσει η μηχανή αναζήτησης. Αυτό το παράδειγμα είναι ένα πολύ κακό παράδειγμα για site. Αν σκεφτούμε ότι αυτή η διαφάνεια ήταν site, είναι ένα μέτριο παράδειγμα για παρουσίαση. Η μηχανή αναζήτησης, αν έστω ήταν σε ένα μηχανισμό SEO friendly, τι θα έλεγε? Ότι βλέπω ένα τίτλο, περιεχόμενο, εικόνα, μία ερώτηση και ένα μαύρο πίνακα, αν το εντόπιζε σαν και ένα background. Αν θέλαμε να. Αυτό είναι το SEO friendly, αυτό διαβάζει ένας SEO friendly μηχανισμός. Αν θέλαμε να ακούσει η Google ή οποιαδήποτε μηχανή αναζήτησης, θα έπρεπε να της πούμε: υπάρχει ένας τίτλος, ο οποίος ψάχνει το μαύρο πρόβατο του Search Engine Marketing. Έχουμε διατυπώσει όρους που πρέπει να θυμόμαστε για το Search Engine Marketing. Απεικονίζεται ένα μαύρο πρόβατο και στο τέλος υπάρχει μια πονηρή ερώτηση. Αυτή είναι η διαφορά λοιπόν μεταξύ του SEO friendly και του SEO ετοιμασμένου site. Αν τώρα αυτό ήταν προσανατολισμένο και ξέραμε ότι αυτό το landing page θέλουν να έρθουν όσοι ψάξουν το Search Engine Marketing, θα σημαίνει ότι έχουμε κάνει μια ενέργεια Search Engine Marketing που θέλουμε να προσανατολίσουμε συγκεκριμένο κοινό που ψάχνουμε συγκεκριμένο τρόπο και να το συνδέσουμε με ένα landing page. Από εκεί και πέρα, μέρος του Search Engine Marketing, όχι το ίδιο, όπως είπαμε πριν, είναι οι καμπάνιες cost per click ή pay per click σαν διαδικασία. Είναι το AdWords, είναι οι καμπάνιες που κάνουμε στα social media. Ένα άλλο κομμάτι είναι η βελτιστοποίηση των καμπανιών αυτών, λέγεται SMO, είναι Social Media Optimization, και υπάρχουν άλλοι δύο πυλώνες. Είναι το monitoring, η διαδικασία δηλαδή που ακούω το τι συμβαίνει, βλέπω πραγματικές κατατάξεις, και η ανάλυση. Από εκεί και πέρα, όταν αξιολογούμε τα δεδομένα του Search Engine Marketing, ο πιο διαδεδομένος
η πιο διαδεδομένη τιμή, το πιο διαδεδομένο που συζητάμε όλοι, είναι το click-through rate. Σαν διαδικασία, ένα κομμάτι που βλέπουμε στα Google Analytics. Ποιος θα μου δώσει τον ορισμό του click-through rate? Ουσιαστικά, πόσο από αυτούς που κλικάρανε, ολοκληρώσανε τη συναλλαγή. Το click-through rate είναι σε σχέση με αυτούς που μας είδανε, όσοι μας επιλέξανε. Είναι ένα ποσοστό. Από μόνο του, για μένα προσωπικά δεν λέει τίποτα. Μπορεί να εμφανιζόμαστε για λάθος πράγματα και να παίρνουμε κάποια κλικ και να έχουμε ένα χαμηλό click-through rate. Μπορεί να εμφανιζόμαστε για σωστά πράγματα με λάθος τρόπο και να έχουμε ένα χαμηλό click-through rate. Οπότε πρέπει πάντα, εκτός από το 1, 2, 10, 15%, να αξιολογούμε τα κλικ που παίρνουμε, αν όντως κάνουμε convert, είναι το επόμενο βήμα, είναι άλλη διαδικασία που έχουμε παρακάτω, και αυτές οι εμφανίσεις αν ήταν γόνιμες για μας. Αν ήταν εμφανίσεις που έχουν προσανατολίσει σωστά το site μας, πώς να τις φέρει. Από εκεί και πέρα υπάρχει ο παράγων που λέγεται cost per acquisition. Έχει να κάνει με μέτρηση, όχι που το χάσαμε αυτή τη φορά. Ήρθε. Μην αγχώνεστε. Εγώ έχω εικόνα. Βλέπω ακόμα. Ήρθε. Έφταγα εγώ που δεν το τάραξα αρκετά. Λοιπόν, το cost per acquisition αφορά μετατροπές. Αυτοί που ήρθαν τελικά στο site μου, τι κάνανε. Μία μετατροπή για ένα e-shop είναι ξεκάθαρο, είναι η ολοκλήρωση μιας αγοράς. Η εγγραφή σε ένα newsletter για ένα portal, ακόμα και για ένα e-shop, είναι μια εξίσου σημαντική μετατροπή. Για μένα, έχω μελετήσει τα Google Analytics και είδα ότι στις ηλικίες από 35 έως 40, όσοι μένουν στο site μου πάνω από 3 λεπτά και βλέπουν 4 σελίδες, σε ένα μήνα αγοράζουν κάτι. Οπότε για μένα είναι σημαντικό να δημιουργήσω μοτίβα τέτοια συμπεριφορά σαν διαδικασία. Conversion rate είναι αυτό που είπαμε πριν, όχι τα κλικ που έρχονται σε σχέση με τις εμφανίσεις, αλλά ο ρυθμός με τον οποίο αυτά τα κλικ κάνουν μια μετατροπή. Και μετά έρχονται πιο δύσκολες μετρήσεις. Οφείλουμε να ξέρουμε ο χρήστης του site πόσο πολύτιμος είναι για το site, τι lifetime value δημιουργεί. Δηλαδή, τι αξία δημιουργεί στο βάθος χρόνου, για να υπολογίσουμε με αυτά και έχουμε άλλους πολύπλοκους δείκτες, αλλά αν κατανοήσουμε αυτά και βρούμε και τρόπο να τα διαβάζουμε στα Google Analytics, είναι ένα μεγάλο πρώτο βήμα, μπορούμε μέσω αυτά να υπολογίσουμε το ROI, δηλαδή την απόδοση της επένδυσης. Γιατί το Search Engine Marketing είναι επένδυση, η βελτιστοποίηση ενός site είναι επένδυση, η διαφήμιση είναι επένδυση και μάλιστα μπροστοβαρές γιατί είναι χρήματα που πρώτα τα βάζουμε και μετά βλέπουμε αν θα αποδώσουν. Και η Google λέει ξεχάστε τα όλα αυτά. Εγώ θα ασχοληθώ και το κάνει επισταμμένα τα τελευταία 1,5-2 χρόνια, 3, με τα micro-moments. Έχουμε ακούσει τον όρο micro-moments. Okay. Η Google λέει ότι καλά όλα αυτά, καλή είναι οι μετρήσεις που κάνετε, οι διαφημίσεις που κάνετε. Για μένα, αυτό που μετράει είναι τα micro-moments. Πάμε να δούμε με ένα βίντεο πώς λάνσαρε η Google την έννοια των micro-moments.
ρωτάει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Κάθε λεπτό που περνάει, οι άνθρωποι εκεί έξω προσπαθούμε να αδράξουμε τη στιγμή, να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε ανά στιγμή. Είμαστε έτοιμοι να βρεθούμε σε αυτές τις αναζητήσεις. Είμαστε έτοιμοι να προσφέρουμε το κατάλληλο αποτέλεσμα την κατάλληλη στιγμή. Όταν ο κόσμος, γιατί κακά τα ψέματα, με τα smartphone, είμαστε περίπου σε μία επαφή με 16 ώρες την ημέρα. Είμαστε έτοιμοι να βρεθούμε σε αυτές τις αναζητήσεις. Όταν πρωτοακούστηκε η διαδικασία των micro-moments, η Google ανακοίνωσε 4 μεγάλες στιγμές. 4 μεγάλες στιγμές που πρέπει όσοι ασχολούμαστε με το marketing να έχουμε στο μυαλό μας. Η πρώτη στιγμή, η οποία έχει και πολλές αναζητήσεις στο YouTube, όπως είπαμε πριν, είναι η στιγμή που θέλω να μάθω. Θέλω να μάθω για κάτι, θέλω να πάρω έμπνευση για κάτι. Η επόμενη στιγμή είναι εγώ του go moments, είναι η στιγμή που θέλω να πάω κάπου. Είτε αυτό αφορά το ότι θέλω να ταξιδέψω, είτε αυτό αφορά ότι θέλω να βρω δίπλα μου κάτι στο οποίο έχω την ανάγκη να πάω. Η άλλη στιγμή που είδαμε και στο βίντεο, το κοριτσάκι έκοψε τα μαλλιά της κάπως, οπότε οι γονείς έπρεπε να βρουν γρήγορα ένα κομμωτήριο, είναι η στιγμή που πρέπει να κάνω πράγματα. Είτε γιατί έχω ανάγκη, είτε γιατί το θέλω. Και η επόμενη στιγμή που αφορά περισσότερο όλες τις καταναλωτικές δραστηριότητες, η μαγική στιγμή για τα e-shop, η μαγική στιγμή για τα καταστήματα, η μαγική στιγμή για εμάς που πουλάμε μια υπηρεσία, είναι η στιγμή που ο χρήστης, ο καταναλωτής, θέλει να αγοράσει. Έχει αποφασίσει και θέλει να αγοράσει. Υπάρχει μια εταιρεία, η Agency Oasis, ένα digital agency, η οποία μετά το 25ο micro-moment που ανακοίνωσε η Google, γιατί είδαμε τα πρώτα 4, η Google πλέον έχει πάει σε άλλο επίπεδο την διαδικασία με το micro-moments, το διάγραμμα που είδαμε πριν, κοροϊδεύοντας, τρολάροντας την Google, το έφτιαξε σαν memorable moments. Έχει χωρίσει σε 4 μεγάλες στιγμές, work, search, social, tech, και έχει πάρει το διάγραμμα που είδαμε πριν, βήμα-βήμα, και έχει πει, ας πούμε, ότι η στιγμή που οι δύο μαθηματικοί αποφάσισαν να φτιάξουν το search ήταν το wonder moments. Ήταν η στιγμή που αναρωτήθηκαν τι έπρεπε να κάνουν. Έχει ενδιαφέρον, θα είναι στην παρουσίαση online, να μην αναλώσω χρόνο με αυτό, είναι το πώς ένα agency τρολάρει την Google με αυτό. Αλλά μέσα από αυτή τη διαδικασία είναι το πρώτο βήμα για να κατανοήσουμε ότι τα micro-moments είναι κάτι διαφορετικό, αφορά κάθε στιγμή. Κάθε στιγμή που μπορεί να επηρεάσει μια καταναλωτική απόφαση. Προφανώς, το κινητό. Η διαδικασία του κινητού έφερε αυτή την κατάτμιση του χρόνου σε διαφορετικές μικροστιγμές. Παρ' όλα αυτά, δεν σημαίνει ότι τα micro-moments συμβαίνουν μόνο στο κινητό. Τα micro-moments συμβαίνουν σε κάθε επαφή, ψηφιακή ή μη, να το κρατήσουμε αυτό, του καταναλωτή με το προϊόν μας, με το brand μας. Για να δούμε μερικά στοιχεία. Έρχεται και το release της Google για το Mobile First, που θα αλλάξει τις αλγοριθμικές κατατάξεις. Για να δούμε μερικά στοιχεία από Ελλάδα. Πόσοι άνθρωποι χρησιμοποιούν και είναι ταυτόχρονα συνδεδεμένοι με συσκευές στην Ελλάδα. 0 συσκευή χρησιμοποιεί το 22%. Υπάρχουν 22% δηλαδή που δεν έχουν επαφή με καμία συσκευή. Η συσκευή δεν είναι συνδεδεμένη στο ίντερνετ. 17% του κόσμου έχει τουλάχιστον μία συσκευή συνδεδεμένη. 20% έχει 2 συσκευές, 21% έχει 3 συσκευές, ακόμα και ταυτόχρονα συνδεδεμένες. Δηλαδή έχω κινητό, tablet και desktop ταυτόχρονα συνδεδεμένο στο ίντερνετ. 14% 4 συσκευές και ένα 7% πάνω από 5 ταυτόχρονα ο ίδιος χρήστης συνδεδεμένες συσκευές. Και αυτό προφανώς αυξάνεται για το καταναλωτικό ηλικιακό group, το δυναμικό group, 25-44. Εκεί το καμία διασύνδεση φτάνει το 3%. Το μία μόνο συσκευή φτάνει το 14%. Το 2 συσκευές 26%, το 3 συσκευές 27%,
4 συσκευές 19 και 5 και παραπάνω το 11%. Δηλαδή, αν δούμε προσεκτικά, το 2 και 3 συσκευές, κατά μέσο όρο, το 2544 κοινό έχει πάνω από 2,7-2,8 ταυτόχρονες συσκευές. Οπότε υπάρχει δυνατότητα να είναι ταυτόχρονα σε επαφή με το brand μας και από το κινητό και από το desktop ή ακόμα και από την τηλεόραση. Αλλά εννοεί κατά μέσο όρο στη διάρκεια της ημέρας ή συνέχεια. Ταυτόχρονα συνδεδεμένος. Ναι, μπορεί να είσαι ταυτόχρονα συνδεδεμένος με 3 συσκευές μια ώρα την ημέρα και την υπόλοιπη ημέρα να είσαι ένα. Αυτό που εμπίπτει. Επειδή οι μετρήσεις έχουν γίνει με τον παραδοσιακό τρόπο, δεν έχουμε και time, ή τουλάχιστον δεν είχε η πηγή, αλλά φαντάζομαι είναι κάτι ενδιάμεσο. Ότι ο συγκεκριμένος χρήστης χρησιμοποιεί τουλάχιστον 3 συσκευές για να συνδεθεί. Μπορεί ταυτόχρονα, μπορεί και όχι ταυτόχρονα. Γιατί ανάλογα με το χρονικό μπορεί να ξέρεις τι σε συμφέρει να κάνεις. Αν μπαίνεις με το βράδυ και είναι συγχρόνως στις 3 το βράδυ. Αυτό είναι κάτι που σε σχέση ο καθένας μας με τα analytics μας είναι κάτι που μπορούμε να παρακολουθήσουμε. Και έχει ενδιαφέρον. Για το πώς αλληλεπιδρά ο καθένας με ποια συσκευή στο χρονικό διάστημα. Αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον σαν παρατήρηση. Μπορεί να είναι στο τέλος να συζητήσουμε για να πούμε το ναι. μικρόφωνο. Ωραία. Στο τέλος λοιπόν θα το εξειδικεύσω. Αυτό ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι ότι όταν οι άνθρωποι χρησιμοποιούν το κινητό τους, πολλές φορές το χρησιμοποιούν για να πάρουν μία απόφαση. 57% του κόσμου, αν βρει ένα κοντινό του κατάστημα, θα το επισκεφτεί. 39% αν δει μέσα από το Google My Business ή από τις άλλες πληροφορίες στην αναζήτηση του Google το τηλέφωνο, θα καλέσει, θα κάνει απευθείας conversion. Δεν θα επισκεφτεί ποτέ το site μου, αλλά επειδή βρήκε από το κινητό του τηλέφωνο μου, θα καλέσει την επιχείρηση. 51% του κόσμου είναι πιο πιθανό, επειδή έκανε ένα mobile search, να ολοκληρώσει την αγορά. Και το πιο συναρπαστικό, 82%, το στοιχείο δεν αφορά Ελλάδα, αφορά συνολικά, αλλά δεν είμαστε πολύ μακριά από αυτό. Είμαι μέσα στο κατάστημα, θέλω να αποφασίσω ανάμεσα σε 2 μάρκες και εκείνη τη στιγμή στρέφομαι στο κινητό μου και επηρεάζει την απόφασή μου ποια από τα τελικά 2 πράγματα θα αγοράσω η πληροφορία που πήρα από το κινητό μου. 40% του κόσμου, πάλι παγκόσμια, στην Ελλάδα είναι ίσως λίγο μεγαλύτερο το νούμερο, όταν βρει κάτι στο κινητό, ολοκληρώνει την αγορά στο desktop. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι όταν πρέπει να σκεφτούμε για τους καταναλωτές, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε κάτι. Δεν έχουμε καταναλωτές στο κινητό και καταναλωτές στο desktop ή αργότερα καταναλωτές που έρχονται στο Smart TV ή οτιδήποτε. Έχουμε απλά καταναλωτές. Έχουμε απλά υποψήφιους συνεργάτες όσο πουλάμε υπηρεσίες. Τι πρέπει λοιπόν να κάνουμε για να... Πώς ήταν εκείνο το παιχνίδι που παίζαμε μικροί, που είχαμε τελίτσες και τις συνδέαμε με στυλό, για να συνδέσουμε αυτές τις κουκίδες, τα διαφορετικά σήματα που παίρνουμε σε σχέση με το mobile, το desktop κτλ. Πρέπει να κοιτάξουμε στα analytics μας, στις καταγραφές μας, πίσω από τις πωλήσεις των κινητών. Να δούμε πόσοι χρήστες αλληλεπιδρούν ανάλογα με την οθόνη επαφής. Να μην ξεχάσουμε να καταμετρήσουμε τα τηλέφωνα που γίνονται στην επιχείρησή μας. Είναι πολύ σημαντικό τα τηλέφωνα που προέρχονται από ενέργειες ψηφιακές να καταμετρούνται. Και όταν έχουμε κάποια εφαρμογή, όταν ασχολούμαστε και έχουμε κατασκευάσει ένα mobile app, προφανώς δεν πρέπει να περιοριστούμε στο ότι 100, 200.000, 1 εκατομμύριο άνθρωποι κατέβασαν την εφαρμογή μου. Είναι το πιο άχρηστο νούμερο όταν μιλάμε για εφαρμογή. Το πιο χρήσιμο είναι πόσοι από αυτούς αλληλεπιδρούν καθημερινά με την εφαρμογή. Πόσοι την ξαναχρησιμοποίησαν έστω και μία φορά. Όλοι μας έχουμε εφαρμογές που τις εγκαταστήσαμε από περιέργεια είτε γιατί αναγκαστήκαμε για να προβούμε σε μία ενέργεια και δεν τις ξαναχρησιμοποιήσαμε. Ούτε τις σβήσαμε, ούτε τις ξαναχρησιμοποιήσαμε. Οπότε το εγκατάσταση εφαρμογών δεν λέει κάτι. Ξανά. Όχι.
Λοιπόν, καλά, όλοι είναι ok, έχω ένα βίντεο που μπορούμε να το δείξουμε και στο YouTube και θα πω αυτό που θέλω να πω και απλά θα δείξουμε τη διαφάνεια αν μπορέσω. Λοιπόν, ωραία. Καλά όλα αυτά. Σας έχω αναλύσει τα νούμερα, πώς χρησιμοποιούν συσκευές, πόσες δεν τις χρησιμοποιούν και γιατί. Η ουσία είναι τι κάνουμε εμείς. Πώς μπορούμε να επηρεάσουμε, πέρα από να φτιάξουμε ένα καλό μηχανισμό, να έχουμε μια online παρουσία, πώς μπορούμε να επηρεάσουμε τα micro-moments. Πώς μπορούμε να μπούμε σε μια διαδικασία που θα επηρεάσουμε ποιες, εκείνες τις επιτακτικές καταναλωτικές στιγμές. Τη στιγμή που κάποιος έχει ανάγκη να αγοράσει κάτι. Το βασικότερο είναι ένα. Να είμαστε εκεί. Για να μπορέσουμε να επηρεάσουμε κάτι, πρέπει να είμαστε εκεί. Αρκεί το να είμαστε εκεί? Όχι. Το να μας βρει δεν λέει κάτι. Πολλές φορές βρίσκουμε ένα αποτέλεσμα αναζήτησης και είμαστε τόσο δυσαρεστημένοι που δεν θέλουμε καν να επαναλάβουμε την αναζήτηση. Πρέπει να είμαστε χρήσιμοι. Δεν αρκεί λοιπόν να είμαστε εκεί. Πρέπει η πληροφορία που θα έρθει, όχι responsive, μη responsive, η πληροφορία τη σωστή στιγμή να είναι χρήσιμη για εκείνο. Είμαι στο κινητό, δεν θέλω να μάθω να λύνω θεωρίες ή εξισώσεις, θέλω πολύ γρήγορα τη λύση. Θέλω ένα μικρό κείμενο που θα μου δώσει με λίγα λόγια την απάντηση που ψάχνω. Ψάχνω για κοντινό εστιατόριο, επειδή είμαι σε διακοπές, ψάχνω εστιατόριο στο Λουτράκι. Μπορεί κάποιος για SEO λόγους να έχει γράψει την ιστορία του Λουτρακίου για να πηγαίνει στα εστιατόρια στο Λουτράκι. Θέλω να δω πολύ άμεσα τα 4-5 κοντινά μου εστιατόρια και μερικές κριτικές. Αντίστοιχα, αν ψάχνω από άλλη συσκευή, θέλω άλλο περιεχόμενο να έρθω σε επαφή. Οπότε, σε κάθε περίπτωση, πρέπει να είμαι εκεί και να είμαι χρήσιμος. Αρκούν αυτά τα δύο? Όχι. Εκτός από το να είμαστε εκεί και να είμαστε χρήσιμοι, πρέπει να είμαστε γρήγοροι. Αν θέλουμε να σκεφτούμε ποια micro-moments μπορούμε να επηρεάσουμε, μπορούμε να φανταστούμε ένα τεράστιο board, το οποίο έχει διάφορα post-it. Κάθε post-it ανταποκρίνεται σε μία ανάγκη. Οπότε τα micro-moments, όπως είδαμε πριν, είναι άπειρα. Και εδώ είμαστε σε αυτό που λέγαμε τόση ώρα. Εγώ τι μπορώ να κάνω? Να είμαι εκεί, να είμαι χρήσιμος, να είμαι γρήγορος, να είμαι εκεί όταν ο καταναλωτής, ο υποψήφιος πελάτης μου, ο υποψήφιος πελάτης μου μπορεί να με χρειαστεί. Πώς το κάνω αυτό? Πρώτα, φτιάχνω ένα χάρτη με στιγμές. Για ανάλογα με το προϊόν, την υπηρεσία που πουλάω εγώ ή ο συνεργάτης μου, γιατί είπαμε πολλοί από εδώ που κάνουμε digital marketing για συνεργάτες, τους βοηθάμε να φτιάξουμε ένα χάρτη στιγμών. Δεν αρκεί, πρέπει να καταλάβουμε τις ανάγκες που κρύβονται πίσω από αυτές τις στιγμές. Γιατί ο πελάτης βρίσκεται σε αυτή την ανάγκη εκείνη τη στιγμή. Και μετά να χρησιμοποιήσουμε αυτό που λέγαμε πριν. Κατάλληλα προσαρμοσμένο περιεχόμενο σε κατάλληλη συσκευή, με κατάλληλο τρόπο προβολής, ώστε να δημιουργήσουμε την κατάλληλη εμπειρία. Μετά έρχεται η δουλειά μας, μετά έρχεται τα πιο τεχνικά. Μετά πρέπει να κάνουμε optimize ανάλογα με όλη τη διαδρομή που κληθήκαμε να μετρήσουμε και μετά πρέπει να μετρήσουμε την κάθε στιγμή που έχει σημασία. Παρ' όλα αυτά και μετά τις δυσκολίες είμαστε κάπως έτσι. Και όχι μόνο είμαστε κάπως έτσι, έρχεται ο πελάτης και μας λέει με θάρρος, φράσος και απογοήτευση, εγώ πλακάκια πουλάω, γιατί μου τα λες όλα αυτά, με τη βοήθεια του σύμπαντος, θα δούμε μάλλον το επόμενο βίντεο. Είμαστε κοντά. Και σήμερα,
Αυτό είναι το digital video που θα γίνει viral. Θα γίνει viral. Τι θα γίνει viral. Τι viral δεν ξέρω. Πλακάκια πουλάνε, θα πουλήσουν πλακάκια. Και δεν θέλω να υπολογίσει ότι αυτό το βίντεο θα πιάσει τουλάχιστον 1000 πολλά εκατομμύρια views. Likes, favorites, comments, tweets, retweets, hashtags, πλακάκια, Pinterest, Instagram, Tumblr, Traffic is massive, outweigh out of the world. Huffington Post, Vimeo. Δηλαδή ο κόσμος θα βλέπει το βίντεο. Νομίζω το click-through rate. Να μην το βλέπουμε τώρα αυτό. Κύριε Δημητρή, το CPR θα είναι ανεπανάληπτο. Τι CPR? Είσαι σίγουρος να το βίντεο. Κύριε Δημητρή, σας εγγύμαστε προσωπικά ότι δεν θα μπορούν να σταματήσουν να βλέπουν αυτό το βίντεο. Δεν θα σταματήσουν να βλέπουν αυτό το βίντεο. Δεν θα μπορούν. Είναι όσο αδυσόπιτοι όσο βλέπετε προχώρησαν σε καμπάνια στο YouTube. Πάντως όλο το βίντεο, αυτό σου είπα, θα αρέσει. Κοιτάξτε τα πολλά του βλέπετε. Digital Marketing 2013, τα credits στην εταιρεία Newton, η οποία το έφτιαξε για τον διαγωνισμό Emmys Awards σαν video filler, πριν βραβευτούν άνθρωποι που ασχολούνται με digital marketing και φτιάχνουν καμπάνιες, cost per click και αντίστοιχα. Η Gravity νιωστό. Η Gravity νιωστό. Και τι η Gravity Newton. Λοιπόν, τα πάντα συνοψίζονται εδώ σε σχέση με αυτά που είπαμε. Θέλω να κάνω search engine marketing όσο πιο σφαιρικά μπορώ. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα αν δεν κάνω keyword research. Αν δεν μπορέσω να βρω με ποιο τρόπο θα ψάξω το brand μου, την υπηρεσία μου, να καταγράψω όλες τις πιθανές αναζητήσεις. Και είναι μια συνεχόμενη διαδικασία. Κάθε μήνα γεννιούνται 20% νέες αναζητήσεις που δεν ξαναείγναν τον προηγούμενο. Από εκεί πέρα, αν μπορώ αυτές τις αναζητήσεις να τις προσανατολίσω στον κύκλο micro-moments, στον κύκλο των αναγκών των πελατών, είναι ακόμα καλύτερο. Και μετά έρχονται τα υπόλοιπα. Αν έχω e-shop, να κάνω optimize για meta-search, να κάνω optimize για το Scrooge, για το booking, να κάνω optimize για τον επόμενο μηχανισμό. Σίγουρα χρειάζεται το περιεχόμενό μας και ο τρόπος που προβάλλεται συνέχεια βελτιστοποίηση, γιατί συνέχεια αλλάζουν και θα αλλάζουν τα δεδομένα. Σίγουρα χρειάζεται να βελτιστοποιούμε συνέχεια την εμπειρία χρήσης. Αυτό είναι το ζητούμενο. Η Google επιβραβεύει πλέον την κάθε εμπειρία χρήσης, το τι προσφέρουμε στον τελικό καταναλωτή. Και μετά έρχονται τα πιο τεχνικά, να δούμε τι κάνει ο ανταγωνισμός. Πάντα να ξέρουμε ότι τα μερίδια αγοράς σε σχέση με το αναλογικό είναι τελείως διαφορετικά με τον ψηφιακό κόσμο. Και όσο προχωράμε, αν προχωράμε στο digital transformation, αυτό θα αλλάξει. Και μετά έρχονται τα πιο τεχνικά. Να δούμε homepage, off-page SEO, να σετάρουμε σωστά τους μηχανισμούς που θα μετράνε και να κάνουμε monitoring και report analysis. Ένα δωράκι που δεν ξέρω αν είναι δωράκι, απλά από περιέργεια έβαλα τα 7+1 plugin που χρησιμοποιεί η ομάδα η δικιά μας για search engine marketing. Μπήκα στα site, μερικά δεν έχω ιδέα πώς δουλεύουν, αλλά ξέρω ότι τα συγκεκριμένα τα χρησιμοποιούμε και τα παιδιά κάνουν αυτό που ζητάω, οπότε με κάποιο τρόπο δουλεύουν. Όλα μαζί ή σε κάποια site, όλα, κάποια μεταξύ τους είναι παρόμοια.
οπότε δεν μπορούν να κάνουν το ίδιο. Φαντάζομαι όλοι ξέρουμε για το Yoast, SEO, νομίζω είναι το πιο διαδεδομένο plugin για SEO. Ο άμεσος καλύτερος ανταγωνιστής, ή τουλάχιστον το είδα ότι για κάποιους λόγους το διατηρήσαμε σε κάποια site, ήταν το All-in-One SEO Pack, που έχει παρόμοιες λειτουργίες. Και τα δύο σε ένα site. Όχι, όχι. Είναι επικίνδυνο, εκτός αν κάποιος ξέρει να τα σετάρει και να δουλεύουν αρμονικά. Γενικότερα, plugin που αλληλοκαλύπτουν το ένα το άλλο, είναι επικίνδυνα όχι μόνο για την καταγραφή του site, αλλά και για την εύρυθμη λειτουργία του. Από εκεί πέρα, δύο από τα αγαπημένα μου είναι το all-in-one sema.org rich snippets, το οποίο τι κάνει, ουσιαστικά δημιουργεί έξτρα παιδεία για metadata και πειραματιζόμαστε το τελευταίο καιρό με το WP Social SEO Booster, το οποίο θεωρητικά και κάποιες φορές πρακτικά τοποθετεί κάποια αποτελέσματα στο knowledge graph. Από εκεί και πέρα είναι το Broken Link Checker. Είναι πολύ σημαντικό στη διαδικασία του SEO να μπορούμε να τσεκάρουμε τα Broken Links. Μας έχει εξυπηρετήσει για κάποιες λειτουργίες, όχι για όλα, το Google Analytics for WordPress από το Master Sites. Σαν διαδικασία έχει εύκολο setup και είναι πολύ κατανοητό στους χρήστες, στους συνεργάτες. Χρησιμοποιούμε το Redirection και πρόσφατα εγκαταστήσαμε το P3, Plugin Performance Profiler, το οποίο ελέγχει κατά κάποιο τρόπο το πώς λειτουργούν τα plugin και αν λειτουργούν αρμονικά μεταξύ τους. Σειρά σας για ερωτήσεις εδώ, νομίζω θα χρειαστεί το... Καταρχάς, αναλαμβάνω προσωπικά όλη την πολιτική ευθύνη για το σαμποτάζ με τον υπολογιστή και ζητώ συγγνώμη. Ελπίζω να μην επηρέασε πολύ την εμπειρία χρήσης. Όχι, νομίζω με το τελευταίο βίντεο έφτιαξε σε όλη τη διάθεση. Δεύτερον, διαχωρίζουμε τη θέση μας ως community για τα σεξιστικά σχόλια για τις γυναίκες, όπως καταλαβαίνεις, δεν μπορούμε να... Δεκτό και το είδα στο βλέμμα αυτή τα... Το είδα... Αλλά δεν ήταν σεξιστικό. Όχι, όχι, σε είδα και λίγο... Το σκέφτηκα το πρώτο πράγμα. Τρίτον, και πες ότι έχω πολλά πλακάκια. Ναι. Τι micro-moment δηλαδή εγώ να κάνω, να ξεκινήσουμε την κουβέντα. Τι micro-moment. Πώς θα κάνω εγώ micro-moments που πουλάω πλακάκια. Εγώ που πουλάω πλακάκια λοιπόν σαν micro-moments, πρέπει να σκεφτώ ότι η ανάγκη πλέον δεν είναι... Ναι, ότι η ανάγκη πλέον δεν είναι τα καινούργια σπίτια, γιατί έχουν λιγοστέψει καινούργιες εγκαταστάσεις και το πώς ο κόσμος ψάχνει εύκολες λύσεις για την ανακαίνιση. Οπότε είναι το πρώτο micro-moment για το ψάχνο, για τον άνθρωπο που πουλάει πλακάκια, είναι να σκεφτεί οι χρήστες αυτή τη στιγμή, οι άνθρωποι που έχουν αγοράσει από εμένα, τι θέλουν. Θα τους σπάσουν κάποια πλακάκια, σίγουρα κάποια πλακάκια έχουν καταργηθεί, δεν υπάρχουν. Αν μπορέσει από το site να τους δώσει λύσεις, δηλαδή να τους πει: έχω μια σειρά πλακάκια, θα σου κοστίσει πολύ φτηνά η ανακαίνιση και θα σου αλλάξει η ψυχολογία αλλάζοντας τον μπάνιο σου αυτή τη στιγμή, είναι καλύπτει η ανάγκη που υπάρχει εκεί έξω. Είναι δηλαδή περισσότερο marketing η σκέψη. Γίνεται περισσότερο κατανόηση αναγκών η σκέψη. Γίνεται περισσότερο marketing, γίνεται περισσότερο παραδοσιακό marketing η σκέψη. Πρέπει να προσανατολιστεί το digital marketing να εξυπηρετεί ανάγκες ή να δημιουργεί αντίστοιχα ανάγκες που θα εξυπηρετήσει όπως κάνει το marketing. Οπότε, κάποιος που πουλάει πλακάκια πρέπει να σκεφτεί ποιες ανάγκες εξυπηρετεί το 2017, αν μπορεί να προσφέρει δόσεις, αν μπορεί να προσφέρει balance, value for money, ποιότητα, δηλαδή αν μπορεί να προσφέρει έξτρα υπηρεσίες στον κόσμο που μπορεί να ψάχνει. Ένα micro-moment είναι ότι χτίζω σπίτι σε μια εποχή κρίσης και δεν έχω κάποιον να με καθοδηγήσει με ποια βήματα θα γίνει. Αν μπορέσει να τους πει ότι κοιτάξτε να δείτε, φτιάξτε με πλακάκια αυτά που είναι βασικά και τους υπόλοιπους τύπους βάφτε τους. Δεν χρειάζεται να βάλετε πλακάκια παντού γιατί αυτό θα σας στοιχήσει φτηνότερα. Έχει μπει σε ένα micro-moment, έχει καλύψει μια ανάγκη. Αυτό. Δεν το χρειάζομαι, θα μιλήσω μετά. Για να καταγράφετε η ερώτηση. Λοιπόν, στη βάση αυτών που ήδη ελέγχθησαν, βάσει της πλατφόρμας του WordPress, πώς αυτό το κάνουμε
πραγματικότητα. Πώς το εφαρμόζουμε. Δηλαδή, η πλατφόρμα πώς συγχρονίζεται με τα micro-moments της Google για να λειτουργήσει καλύτερα. Τι κάνουμε βάσει της πλατφόρμας, content κάνουμε. Γράφουμε ιστορία, γράφουμε blog. Ναι. Περιγραφή προϊόντος εφόσον είμαστε e-shop. Ωραία. Έχουμε την τύχη καταρχήν η πλατφόρμα να προσαρμόζεται συνέχεια στις ανάγκες. Νομίζω είναι από τις πλατφόρμες που εξελίσσεται πιο γρήγορα από οποιοδήποτε άλλο CMS αυτή τη στιγμή. Οπότε έτσι κι αλλιώς έχουμε την τύχη να δουλεύουμε με μια πλατφόρμα που αφουγκράζεται ανάγκες και λειτουργεί βάσει αυτών. Από εκεί και πέρα υπάρχουν άπειρα plugin που ακούνε τις ανάγκες του marketing. Δείξαμε ελάχιστα από αυτά, υπάρχουν εκατομμύρια plugin που κάνουν κάποιες από αυτές είτε δωρεάν, είτε που δεν έχω και εγώ την ικανότητα να κρίνω αν το κάνουν σωστά. Το βασικό είναι να σχεδιάζουμε το μηχανισμό με βάση αυτό που θέλουμε να προβάλλουμε. Και μετά θα βρεθεί η τεχνική λύση. Δηλαδή, αν πούμε σε ένα web developer ότι θέλω ο άνθρωπος που θα μπει από το κινητό να δει τη συγκεκριμένη πληροφορία, ο άνθρωπος που θα μπει από το desktop να δει μια άλλη πληροφορία, προφανώς το WordPress είναι κάτι που μπορεί να το κάνει. Από εκεί και πέρα το περιεχόμενο πρέπει να είναι καλά σχεδιασμένο και να απευθύνεται και να απαντάει σωστά. Αυτό ελπίζω. Άλλες ερωτήσεις, αν έχουμε. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Ετήσια. Σχετικά με τα micro-moments, αυτό εμφανίζεται κάπου στο Google αλλού σε σχέση με τα υπόλοιπα αποτελέσματα. Τι διαφορά έχει με αυτά? Υπάρχουν διάφορα αποτελέσματα που εμφανίζονται στην κεντρική σελίδα του Google. Κάποια εμφανίζονται στο Knowledge Graph, κάποια αποτελέσματα εμφανίζονται σαν οι καλύτερες απαντήσεις που δεν έχουν σχέση με το Knowledge Graph. Όσο καλύτερα σημαδεύουμε το περιεχόμενό μας και λέμε ακριβώς σε τι αφορά και τι ερωτήσεις απαντά το περιεχόμενό μας στη μηχανή αναζήτησης, θα βρει μέσα από το δικό της user experience το πού πρέπει να το προβάλλει. Οπότε είναι κάποια σημαντικά, ναι, το Knowledge Graph το αξιοποιούμε με το Google Plus, τις τοποθεσίες που εμφανίζονται κάποια αποτελέσματα, local αποτελέσματα, αλλά όσο πιο καλά σημαδεύουμε το περιεχόμενό μας με το τι ακριβώς αυτό αφορά, τόσο περισσότερο micro-moments μπορούμε να επηρεάσουμε. Ένα κομμάτι των micro-moments είναι το YouTube. Πολλοί χρήστες απευθύνονται στο YouTube και η διαδικασία θέλουν να δουν οπτικοποιημένο αυτό που ψάχνουν. Οπότε, αν θέλουμε να επηρεάσουμε το micro-moments, πρέπει να εντάξουμε και βίντεο στη στρατηγική μας. Είτε πρόκειται για tutorial, είτε πρόκειται για πρόταση. Ελπίζω να σε κάλυψα, αν όχι, πηγαδάκι μετά περισσότερο. Εντάξει. Ερχόμαστε μάθημα μετά. Ναι, δώσε το να δείξει και... Θέλω να πω ότι το micro-moments user experience. Δηλαδή, όταν προσπαθεί να σε κάνει να σκεφτείς what can make your website work better for your user. Μόνο στα search results είναι όταν έρχονται στο website σου τι κάνει καλύτερο το content που βάζεις πάνω εκεί για το χρήστη. Και γι' αυτό είναι τα micro-moments, οπότε σαν marketers σκεφτόμαστε λίγο πώς να κάνουμε το κείμενο που φωτογράφει. Τα βίντεο, τα πάντα που δείχνουμε καλύτερα για το website σου. Μη σκέφτεσαι πώς θα δείξει. Αυτό ο άλλο είναι το βρει μόνο του. Έτσι και δεν έχει μόνο, πρέπει να σκεφτούμε ότι το website μας πλέον προβάλλεται παντού. Προβάλλεται σε κινητά, θα προβάλλεται σε smart οθόνες, θα προβάλλεται σε 2-3 χρόνια σε επίπεδο ρολογιών. Δηλαδή να έχει πρόσβαση κάποιος στο ρολόι του wearable technology. Είχαμε άλλη μια ερώτηση. Έχουμε και εδώ. Εντάξει, το κάλυψε ο Φίλιππ. Σε κάλυψε. Ωραία. Τόσο καιρό αυτό δεν κάνω. Νομίζω ότι όσοι έχουμε περάσει και από το παραδοσιακό marketing γενικότερα, ναι, δεν έχει αλλάξει κάτι. Πάντα βρίσκαμε ανάλογα με τα μέσα που είχαμε, είτε ήταν ακόμα και εκτυπώσεις. Έχω περάσει 2 χρόνια από το χώρο των εκτυπώσεων, το free press, σαν διαδικασία, ένα στοιχειοθεσία σε free press. Ναι, αυτό κάναμε. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Το marketing ήταν marketing ακόμα και όταν υπήρχαν πιεστήρια που έπρεπε τυπογράφοι
να βάζουν γράμμα-γράμμα. Ήταν λιγότερες οι οθόνες επαφής. Οπότε τα micro-moments δεν είναι καν μόνο στις οθόνες ψηφιακές. Πρέπει το σύνολο της επαφής ενός brand με τον καταναλωτή να εκπέμπει το ίδιο μήνυμα. Με το σωστό τρόπο, στο σωστό μέσο της εμφάνισης. Ναι, προφανώς δεν έχει αλλάξει το marketing, ούτε θα αλλάξει. Αλλάζει ο τρόπος σερβιρίσματος και η ανάγκη του μηνύματος στον τρόπο που σερβίρεται. Μια κακή αφίσα θα έχει κακό αποτέλεσμα για ένα event ακόμα και όταν δεν υπήρχαν οι digital ψηφιακές αφίσες και τα events στο Facebook. Είναι δεδομένο. Άρα, γιατί το βάζεις σε καινούριο κεφάλαιο μέσα από όλες αυτές τις αναλύσεις του Google, της κατασκευής μιας σελίδας και λες micro moments? Και το βάζεις σαν κεφάλαιο και δεν το αφήνεις μαζί με όλα τα προηγούμενα. Γιατί τα προηγούμενα εκεί δίνει προτεραιότητα αυτή τη στιγμή η Google. Δίνει προτεραιότητα στον τρόπο που κατατάσσει τα site που εστιάζουν όχι ακριβώς τα micro moments. Τα micro moments είναι η αφορμή στην εμπειρία χρήσης που προσφέρουμε στον καταναλωτή. Αν σκεφτόμαστε τη στιγμιαία εμπειρία χρήσης, γίνεται micro moments. Έχεις ένα παράδειγμα να μας δείξεις? Υπάρχουν άπειρα cases της Google σαν διαδικασία. Αυτό. Κάπου πρέπει να κλείσουμε. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι για 5 λεπτά, να κλείσουμε ευχάριστα. Να κλείσουμε ευχάριστα. Ωραία. Να πω ότι θα κλείσουμε ευχάριστα. Και θα συγχωρηθείς μου. Λοιπόν, όσοι έχουμε smartphone μαζί και έχουμε διάθεση να παίξουμε, κάπου. Μπαίνουμε από το κινητό στο domain kahoo.it. Θα μας ζητηθεί ένας κωδικός. Λοιπόν, έχουμε ανοίξει όλοι το ιστότοπο kahoo.it. Θα δούμε μια οθόνη που θα μας ζητάει να βάλουμε ένα PIN. Το PIN είναι το 902326. Μόλις βάλουμε το PIN θα μας ζητήσει ένα nickname, δηλαδή το τι θα εμφανιστεί στην οθόνη. Προσέχουμε το τι γράφουμε γιατί κόβει αυτά. Υπάρχει κάποιος που προσπαθεί να μπει και έχει δυσκολία, μπορούμε να βοηθήσουμε. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε. Από πότε έχουμε εξατομικευμένα τοπικά αποτελέσματα αναζήτησης στην Ελλάδα? Διαλέγετε από τα 4 εικονίδια που έχετε το πιο αντιστοιχεί στην απάντηση. Μας τεστάρεις πόσο καλά παρακολουθήσατε. Κατά κάποιο τρόπο. Με πόσες συσκευές είναι online τα άτομα ηλικίας 25 έως 44 κατά μέσο όρο στην Ελλάδα? 1,7, 2,2, 2,7 ή 3,1?
Ο Αντώνης συνεχίζει να είναι πρώτος. Τι ποσοστό καταναλωτών με smartphone αναζητούν πληροφορίες για την τελική αγορά ενός προϊόντος? 62, 75, 82% ή 89%. Μία απάντηση ακόμα. Επενδύοντας σε διαφημίσεις για κινητά, τι πρέπει να περιμένουμε? Δεν απλά πατάει κάτι γρήγορα. Ναι, ισχύει και ο χρόνος. Επενδύω σε κινητά. Περιμένω αύξηση των αγορών και μετατροπές από τα κινητά, αύξηση των μετατροπών από όλες τις συσκευές και offline, ή αύξηση των αγορών μετατροπών από κινητά και σταθερούς υπολογιστές. Συνεχίζει πάντως. Πόσοι καταναλωτές ενώ κάνουν αναζήτηση από το smartphone, ολοκληρώνουν την αγορά τους από το desktop? Για τις online αγορές, η Shop, η Google ορίζει τις μικροστιγμές micro-moments σε πρώτα συγκρίνω, εμπνέομαι και μετά αγοράζω ή πρώτα εμπνέομαι, μετά συγκρίνω δύο προϊόντα, τρία και μετά αγοράζω? Για τις online αγορές, ποια είναι τα πιθανά keywords για την φάση της αγοράς? Δηλαδή, πλέον έχω αποφασίσει να αγοράσω. Ποια keywords θα χρησιμοποιήσω? Συγγνώμη για το τοποθέτηση του προϊόντος, ήταν τυχαίο και έχω βάλει παλιό μοντέλο. Galaxy A5 κοντά μου, Galaxy A5 τιμή, Galaxy A5 τεχνικά χαρακτηριστικά ή όλα τα παραπάνω μπορούν να ενταχθούν σε μια φάση αγοράς? Δεν είναι το Galaxy A5 τεχνικά χαρακτηριστικά και χαίρομαι που δεν μου το πάτησε κανένας. Μένετε κάτι, γιατί έχω αποφασίσει πλέον τι θέλει, σαν φάση. Ο Αντώνης έχασε στην τελευταία ερώτηση. Λοιπόν, αν θέλετε... Κέρδισε ο Mr. P. Mr. P. Ωραία. Και εγώ είμαι ο Mr. P. Να περάσει μετά το μόνο για το λάβει το δώρο του. Αντώνης δεύτερος. Και η Λυσιστράτη η Λυσιστράτη τρίτη. Ωραία. Αν θέλετε να δείτε πώς τα πήγατε, αξιολογείτε και βλέπετε τα αποτελέσματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.